Γεια σας, είμαι η Ιωάννα Γιάκαλου και παρακολουθείτε το κανάλι μου Δίκτυο Αγάπης. Αν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, θα χαρώ πάρα πολύ να πατήσετε το κουμπάκι και θα με βοηθήσετε απεριόριστα, οπότε feel free to do so. Αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο για να γνωριστούμε λίγο καλύτερα. Όπως έχω ήδη ξαναπεί, είμαι φιλόλογος με ειδίκευση στην ψυχολογία και συγγραφέας. Έχω μαζί μου το πρώτο μου παιδί, a.k.a. το πρώτο μου μυθιστόρημα. Όπως βλέπετε είναι ικανών διαστάσεων, γιατί ήταν το πρώτο μου βιβλίο και ήθελα να πω πάρα πολλά. Ονομάζεται Χρυσαλής και είναι μυθιστόρημα φαντασίας, την οποία υπεραγαπώ, γιατί σου δίνει πληθώρα μέσων και άπειρη ελευθερία να εκφράσεις τον εσωτερικό σου κόσμο όπως επιθυμείς. Έργα μου έχουν φιλοξενηθεί σε αρκετές σελίδες, οι οποίες αναγράφονται στην περιγραφή αυτού του βίντεο, επομένως αν είστε λάτρεις της φαντασίας ή απλά θέλετε να περάσετε δημιουργικά την ώρα σας, μπορείτε να ρίξετε μία ματιά. Έχω επίσης κάποια λογοτεχνικά βραβεία στο ενεργητικό μου, τα οποία μπορείτε να δείτε και πάλι στην περιγραφή, γιατί αν δεν μπαινέσεις στο σπίτι σου θα πέσει να σε πλακώσει. Και επίσης, άμα θέλετε, μπορείτε να βρείτε διηγήματά μου σε διάφορες ανθολογίες. Στο διατάφτα. Ξεκίνησα να γράφω γιατί περνούσα δύσκολες εσωτερικές διεργασίες και χρειαζόμουν έναν τρόπο για να εκφράσω και να βάλω σε τάξη το συναισθηματικό μου χάος. Το γράψιμο ήταν η γέφυρα που με βοήθησε να βγω από το σκοτάδι στο φως ή τουλάχιστον μία από αυτές. Έκτοτε για μένα η συγγραφή είναι φάρος και ο λόγος που μοιράζομαι όλα όσα γράφω είναι γιατί ελπίζω να φωτίσουν το δρόμο για όποιον το χρειάζεται. Και τώρα ερχόμαστε στο γιατί είμαι εδώ. Όπως έχω ήδη αναφέρει σε άλλο βίντεο, γνωρίζω πως όλοι μας κάποια στιγμή περνάμε από μονοπάτια ζωής τα οποία είναι δύσβατα. Αυτό δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι θα πρέπει να τα διανύσουμε μόνοι. Πιστεύω ακράδαντα πως κανένας δεν θα έπρεπε να είναι μόνος όταν τα πράγματα σκουραίνουν. Γνωρίζω φυσικά πως πολλές φορές πρέπει να αντιμετωπίσουμε μόνοι μας τους δαιμονές μας. Όμως δεν χρειάζεται να δυσκολεύουμε την πορεία μας περισσότερο από όσο χρειάζεται, έτσι? Μπορούμε να ομορφύνουμε το δύσβατο μονοπάτι μας με έναν καλό φίλο, μια καλή κουβέντα, μια νότα αισιοδοξίας, ένα όμορφο βιβλίο, να βάλουμε φως στη ζωή μας με όποιον τρόπο μπορούμε. Αυτό το κανάλι, όπως και τα συγγραφικά μου έργα, είναι η δική μου τρόπη να το κάνω αυτό. Στη δική μου ζωή σίγουρα είναι οι ηλιακτίδες. Εύχομαι και ελπίζω να γίνουν και στις ζωές έστω κάποιον από εσάς. Αυτά ήθελα να μοιραστώ σήμερα μαζί σας. Εύχομαι να είστε όλοι καλά και να φροντίζετε τους εαυτούς σας όσο περισσότερο μπορείτε. Την αγάπη μου.